Βούλα Πατουλίδου. Πάνεψα πολύ, παιδιά. Έβαλα πολύ κόσμο για να τα έρθει όλα αυτά με κάμερες, με ήχους, με έτσι πιστεύω να βγαίνουμε καλές. Δεν έχεις καμία σχέση με την τεχνολογία? Έχω σχέση με την τεχνολογία, αλλά όχι τόσο μεγάλη. Τι με κάνεις, Βούλα μου, κα... Καλησπέρα, είσαι καλά? Καλησπέρα, καλά. Τώρα καλά. Θα μπω απευθείας στο ψητό. Τώρα. Κέρινο ομοίωμα. Γίνεσαι κέρινο ομοίωμα. Έτσι. Ναι, ναι. Πώς νιώθεις γι' αυτό? Καταρχάς, πες μου λιγάκι πώς γίνεται αυτό, ποιος έκανε την τιμή αυτή. Ξέρετε, εκτός από τα ιόμου μου. Αυτό που βλέπουμε, συγγνώμη τώρα για να εξηγήσουμε και στους τηλεθέτες, δεν είναι φωτογραφία αυτό που βλέπουμε στη μεγάλη, στο μεγάλο κομμάτι της οθόνης. Είναι ένα μέρος από το κέρινο ομοίωμά σου, έτσι. Ένα μέρος από το κέρινο ομοίωμα πριν σπάσω βέβαια τα δόντια, αλλά. Τι εννοείς πριν σπάσουν τα δόντια? Είχα ένα ατύχημα. Το ομοίωμα ή εσύ? Εγώ. Καλά, δεν είχατε Δεν είχατε ένα απλό ατύχημα, κυρία Πατουλίδου. Καλησπέρα. Καλησπέρα, Βεργέλα. Να είσαι καλά. Από θαύμα σωθήκατε. Τι έπαθες, καλέ? Εντάξει, είναι από αυτά που όσα δεν φέρνει. Ο χρόνος δεν φέρνει μια στιγμή. Δηλαδή, τι συνέβη? Τίποτα. Ένα γυάλινο δάπεδο υποχώρησε και μου είπανε, βέβαια. Συγγνώμη, ότι... γυάλινο δάπεδο πού το βρήκες, βρε Σιμπούλα? Πού το βρήκα παντού. Άμα κοιτάξτε κάτω, όλο έχουμε πλέον. Αυτό το design του να βλέπουμε και κάτω από αυτό που πατάμε υπάρχει. Αλλά απλά ήταν λίγο ραγισμένο. Κυρία Πατουλίδου, ήσασταν... Κάτσε και έπεσε κάτω και χτύπησε τόσο άσχημα. Και υποχώρησε σε φιλικό σπίτι. Υποχώρησε αυτό, απλά... Χτυπήσατε πάρα πολύ άσχημα, ναι, όμως. Χτύπησα πολύ άσχημα, αλλά... Είναι αυτό που είπε ένας φίλος, η Πατουλίδου έσωσε τη Βούλα. Η Πατουλίδου με την έννοια ότι είσαι γυμνασμένη και ας μην το συχαίνεται. Άρα, γιατί μπορεί να τη σώσει κάποια στιγμή. Είναι συγκλονιστικό βασικά. Η εξαιρετική ηθοποιός πριν. Όπως επίσης είναι συγκλονιστικό το γεγονός ότι δεν προσπάθησες ενδεχομένως να μην ακουστεί τίποτα. Γιατί φαντάζομαι ότι. Όχι, γιατί να ακουστεί. Πολλοί κόσμοι χτυπάει, πολλοί κόσμοι χάνει. Κάνατε χειρουργία, κυρία Πατουλίδου? Ευτυχώς μέχρι στιγμής έχω αποφύγει τα χειρουργία. Βέβαια, έβαλα αυτό το καπίστρι στο στόμα. Απίστευτο είναι. Γιατί σπάσαμε όλα τα δόντια σας. Για να καταλάβω, πέσατε σε κάποιο κενό σπάζοντας κάποιο γυαλί. Αυτό καταλαβαίνει κανείς από την περιγραφή. Ήταν ραγισμένο. Απλά είχε ένα πατάκι πάνω. Δεν ήξερε ότι είναι ραγισμένο. Υποτίθεται ότι αυτά αντέχουν. Και όταν πατάς, μετά γεια σας. Έχεις χτυπήσει μόνο στο πρόσωπο και στα δόντια ή... Όχι, και στο κορμί λίγο και στα γόνατα λίγο και στο γοφό λίγο και στο... Βάλατε ράματα. Κυρία Πατουλίδου, βάλατε ράματα, όχι, κάπου κοπήκατε. Όχι, απλά και μόνο το ότι η πειθαρχία ακόμα και στον πόνο πολλών χρόνων εκπαίδευσης ήταν εκεί που λειτουργήσε καταλυτικά. Δηλαδή μέχρι σε 2 μήνες έφυγαν τα πολλά τα παιξίματα, απλά τώρα είναι θέμα του σαγωνιού και των δοντιών. Που θέλει τουλάχιστον 1,5 μήνα ακόμη για να μπορούν να αποκατασταθούν. Αυτό σημαίνει... το κενό, αλλά... τι βάθος είχε, για να καταλάβουμε και τι θα μπορούσε να έχει συμβεί. 2,5 μέτρα. 2,5 μέτρα είναι πάρα πολύ μεγάλο βάθος και θα μπορούσατε να έχετε πάθει και χειρότερα. Ναι. Δηλαδή, ήσασταν τυχεροί μέσα στην ατυχία σας. Συνήθως έτσι δεν γίνεται. Λόγω της σωματικής σας κατάστασης δεν σας βοήθησε αυτό? Δεν με ρούφηξε. Ναι, δεν με ρούφηξε. Γιατί χωρίς να θέλεις, όταν καλείσαι για χρόνια να επαναλαμβάνεις την εκκίνηση, λέω, για τα 100 μέτρα και να πρέπει να έχεις αντανακλαστικά φοβερά. Λειτουργήσαν αυτή τη στιγμή τα αντανακλαστικά, όχι για να φύγω γρήγορα από το βατήρα, αλλά για να μπορέσω να σωθώ από το βάθος που περίμενε να με βρει. Βούλα μου, πραγματικά περαστικά. Καλά είναι. Πραγματικά είναι περαστικά. Να αφήσουμε τώρα τα δυσάρεστα και να πάμε στα ευχάριστα, γιατί όπως είπαμε, αποκτάς πλέον το δικό σου κέρινο ομοίωμα και μάλιστα τα αποκαλυπτήρια θα γίνουν αυτή την Κυριακή. Την τιμή στην κάνει ο Δήμος Παγκαίου. Και το ομοίωμά σου έχει επιμεληθεί ο φοβερός καλλιτέχνης κ. Θεόδωρος Κοκκινίδης. Το οποίο θα τον ακούσουμε τώρα. Αυτή είναι η έκπληξη μεγάλη. Τον έχουμε στη γραμμή μας, να τον καλησπερίσουμε. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα, καλώς ήρθατε στην παρέα μας, κύριε Κοκκινίδη. Καλώς σας βρίσκω. Να χαιρετήσω και εγώ επίσης τη Βούλα την Πατουλίδου. Βεβαίως. Για να σας πω περαστικά, γιατί δεν γνώριζα καθόλου για το ατύχημα αυτό. Δεν πειράζει, δεν χρειαζόταν. Θα είμαι έτοιμη την Κυριακή. Μια χαρά, ωραία. Κύριε Κοκκινίδη. Να με συγχωρέσετε για τη φωνή λίγο, γιατί εγώ είμαι πολύ βραχνός, επειδή έχω μια φαρυγίδα που με δυσκολία μιλάω. Μια αλλά χαρά νομίζω για την Κυριακή θα τα καταφέρουμε κι εγώ και η Βούλα. Μια χαρά ακούγεστε και μια χαρά φαίνεται και το δημιούργημά σας. Βλέπουμε ένα κομμάτι αυτού. Έχετε δικό σας μουσείο που έχετε μέσα διάφορα κέρινα ομοιώματα και αποφασίσατε πως θα θέλετε να συμπληρώσετε τη συλλογή και με ένα ομοίωμα της Βούλας Πατουλίδου. Θέλουμε να μας πούτε το λόγο και πώς ακριβώς έγινε όλη αυτή η επαφή. Εδώ βλέπουμε και κάποια άλλα δημιουργήματά σας. Είδαμε Αλίκη Βουγιουκλάκη, τώρα βλέπουμε ένα Βλαχοπούλου. Θα έχουμε διάφορα πλάνα κατά τη διάρκεια της κουβέντας μας. Όταν ξεκίνησα να έχω στο μυαλό μου τη δημιουργία ενός μουσείου κέρινων ομοιωμάτων,
αυτό που πραγματικά ήθελα να κάνω ήταν να τιμήσω τους σημαντικότερους Έλληνες και όχι μόνο βέβαια. Αλλά σαφώς η μεγαλύτερη βαρύτητα πάντα θα είναι στους Έλληνες. Mm-hmm. Έτσι λοιπόν, όταν ήθελα να κάνω να δουλέψω αθλητές, τους Έλληνες αθλητές, από τις πρώτες επιλογές ήταν σίγουρα η Βούλα Πατουλίδου. Mm-hmm. Γιατί η Βούλα Πατουλίδου ήταν η πρώτη γυναίκα Χρυσή Ολυμπιονίκης της Ελλάδας. Δηλαδή ήταν κάτι πολύ σημαντικό, βέβαια, κάτι πολύ ξεχωριστό. Και ένα μεγάλο κατόρθωμα της ίδιας. Σας δυσκόλεψε οπότε, κατά την διάρκεια της κατασκευής, γιατί έχει ένα χαρακτηριστικό πρόσωπο και λένε ότι οι άνθρωποι που είναι έτσι χαρακτηριστική φυσιογνωμία τους είναι και αρκετά δύσκολο να αποτυπωθούν. Είτε σε κάποιο ποτρέτο, είτε φαντάζομαι στη δική σας δουλειά. Κοιτάξτε, πάντα υπάρχει δυσκολία στο να αποτυπωθεί το κάθε πρόσωπο. Η δυσκολία που υπήρχε στο κέρινο ομοίωμα της Βούλας Πατουλίδου ήταν απλά το χαμόγελο, ότι όταν ένα έργο είναι, πρέπει να είναι χαμογελαστό, είτε αυτό είναι πίνακα ζωγραφικής, είτε είναι αναγλυπτό, έχει πάντα μεγαλύτερο βαθμό δυσκολίας. Mm-hmm. Παρ' όλα αυτά, η ίδια ήταν πολύ υπομονητική, γιατί έπρεπε να της φάρω κάτι φινή καλούπια από τα δόντια, για να βγει το στόμα σου όποιο γίνεται, τα δόντια δηλαδή έπρεπε να είναι ακριβώς τα ίδια. Και αυτό μου δημιουργούσε ένα άγχος βέβαια στο ότι εγώ πρέπει να πετύχω το κερί, το γλυπτό, γιατί διαφορετικά δεν θα καθόταν σωστά. Αλλά παρόλα αυτά το αποτέλεσμα είναι εντυπωσιακό, δεν το έχει δει βέβαια για την Κυριακή, θα το δούμε όλοι. Και νομίζω ότι θα εντυπωσιαστεί να σταθεί απέναντι στον κέρι, ενώ και σε αυτό. Εμείς δεν μπορούμε να δείξουμε τίποτα περισσότερο από αυτό που εσείς μας έχετε επιτρέψει μέχρι στιγμής, γιατί όπως είπατε ούτε η κυρία Πατουλίδου το έχει δει το κανένας. Είστε ο καλλιτέχνης και ορίζετε εσείς μέχρι που θα δούμε και ορίσατε μόνο αυτό το κομμάτι. Εγώ θέλω να ρωτήσω τώρα τη Βούλα, όταν χτύπησε το τηλέφωνο για να της γίνει πρόταση, τα συναισθήματά της σαφώς. Γιατί εντυπωσιάστηκα, γιατί λέω έχουμε κέρνο ομοίωμα, στην ουσία κέρνο ομοίωμα στην Ελευθερούπολη. Και βέβαια εκείνος που κερδίζει το ναι είναι ο ίδιος ο Θόδωρος, ο οποίος είναι ένα εξαιρετικό παλικάρι, πάρα πολύ χαμηλών τόνων, πολύ συνειδητοποιημένος αυτό που κάνει. Και δεν σας κρύβω ότι μου μέτρησε μέχρι και την πλεφαρίδα των ματιών, για να είναι πιστό το αντίγραφο. Βέβαια αυτό που λένε πολλοί, μα είναι για να γίνεις άγρομαι. Παιδιά, τουλάχιστον εν ζωή να χαίρεσαι ορισμένα πράγματα. Όχι όταν πεθάνεις και τα χαίρονται άλλοι. Είναι μεγάλη τιμή να δεις τον εαυτό σου απέναντι και ίσως κάποιοι φίλοι που είναι ότι καλύτερα να πάρουν το κέρινο μείωμα να πείσουν το γιατί στο μουσείο, γιατί αυτή η συνέχεια μιλάει, ενώ το κέρινο μείωμα είναι σιωπηλό και μαντρώνεται εύκολα. Θα δούμε ποιος θα επικρατήσει τελικά, ποιος θα επιβιώσει εκείνη την ημέρα. Αλλά ήταν φοβερά μεγάλη τιμή. Την Κυριακή λοιπόν γίνεται αποκαλυπτήρια. Θέλω να σας ευχαριστήσω και τους δύο πάρα πολύ για την κουβέντα.